Γεια σας παιδιά, σας κάνω ένα haul. Back to school. Είναι αυτή η κασετίνα με γατούλα. Βιάζουμε εδώ παιδιά, πρέπει να φύγω. Και άμα σας αρέσουν τα βίντεο μου, πατήστε like και subscribe και να σας έρχονται πάντα προειδοποίηση όταν ανεβάζω βίντεο. Πατήστε το καμπανάκι να γίνει κόκκινο. Είναι η κόλλα πάντα, μια ξύστρα, χάρακα, 2 μοριδάκια και ένα στυλό. Χάρακες, στυλό και ένα μικρό ψαλίδι. Είναι οι ξυλομπογιές μου. Είναι φανταστική. Παιδιά, πρέπει να φύγω, γι' αυτό βιάζομαι. Σιγά, αλλιώς να μην βιαζόμουν. Δείτε, είναι αυτή η αγαπημένη μου μαρκαδόρη. Ορίστε, θα σας δείξω κι άλλα, θα σας δείξω. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Είναι μαγικό. Είναι μαγικό, συγγνώμη. Είναι έτσι, ανοίγει. Έχει σβίστρα. Τώρα δεν θα έχει σβίστρα. Δεν έχει. Ωραίο μαγικό. Μαρκαδόρο πίνακα. Κόκκινο πάω 5η τάξη εννοείται. Κοιτάξτε το. Φανταστικό, είναι κόκκινο. Ένα παλιό μολύβι. Και ένα καινούριο μολυβάκι. Αυτό το στυλό. Το τετράδιο. Το φλάφι. Τετράδια. Ένα μπλοκ. Ελπίζω να σας αρέσει. Είναι φανταστικό. Είναι και αυτή η κασετίνα. Έχει μέσα μαρκαδόρους. Και το μπλοκ κουρόμι. Ξέχασα να σας δείξω. Είναι και 2 τετράδια. Φανταστικά. Δεν είναι μόνο αυτά, έχω κι άλλα να αγοράσω. Τώρα αγοράσα τα φλάφι. Και αυτή είναι η τσάντα μου. Είναι γάτουλα. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!